Επιτέλους για την ύπαρξη έμαθα, τώρα ξέρω τον λόγο για όσα άσχημα έπαθα. Από τα υπερσύμπαντα κι απ' τον γεννήτορα πατέρα, ο Εωσφόρος βοήθεια ζήτησε, βοήθεια κι απ' τη μητέρα. Παιδί τους ήτανε κι αυτός, πριν διχασμένος γίνει. Ο Ιησούς τον λυπήθηκε και βοήθεια του δίνει. Το νεκρό κατασκεύασμα ψυχή ήθελε να αναστήσει, του εδόθη το αρχέτυπο ζωής, σαν δάνειο για λίγο να κρατήσει. Ιδιότητες, τρόποι και συμβούλες που πρέπει να ακολουθήσει, της μητέρας σου φύσα πνοή και η ψυχή πνεύμα θα αποκτήσει. Βοήθεια ζήτησε ξανά για να αναβαθμίσει το άχρηστο κατασκεύασμα, την γη να κατακτήσει. Ήρθαμε να τον σώσουμε στου διχαζεμένου την γη και μας φυλάκισε μακριά απ' του φωτός την πηγή. Για δούλους ναι μας κράτησε και τρώει απ' την ψυχή μας το πνεύμα, τα συναισθήματα, τσακίζοντας τη ζωή μας. Τα υπερσύμπαντα ζήτησαν να μας ελευθερώσει, ποτέ εκτός και αν τις αμαρτίες που έκαναν ο Ιησούς τους πληρώσει. Το σώμα είναι το γήινο, τις αμαρτίες που κάνει, εσύ τους φυλάκισες αυτό, ας τους να φύγουν φτάνει. Θα τους αφήσω να φύγουν, είπε τότε το ψέμα του, αν τον πόνο του δώσει ο Ιησούς, τον πόνο και το αίμα του, ως μοναδική πληρωμή στη θυσία αυτή επέμεινε. Τα υπερσύμπαντα είπανε και η θυσία έγινε. Ο Ιησούς θυσιάστηκε εμάς για να γλιτώσει απ' του κατασκευαστή το σύμπαν, μας έχει τώρα πια σώσει. Με την Ανάσταση άνοιξε πύλη στην φυλακή μας που οδηγεί στα υπερσύμπαντα
η επιλογή είναι δική μας. Ζητάμε απ' τον Πατέρα του πνεύμα να μας γεμίσει, τον δρόμο για την πατρίδα μας, το φως του να φωτίσει. Το διάσπαστο φως το αληθινό εμάς να αγκαλιάσει, να λύνει γνώση και χαρά, να μας μεταβιβάσει. Τα παιδιά του Ιησού αμαρτίες δεν έχουν και όσο πιο πολύ μπορούν από την ύλη απέχουν. Για να μην φύγουν ο κατασκευαστής έκρυψε την αλήθεια, το ψέμα και εξαπάτηση του έγιναν συνήθεια. Κάρμα και μετενσάρκωση συνεχώς μας ζητά, και για να τρώει το πνεύμα μας στη φυλακή του μας κρατά. Πως ο Ιησούς μας ξέχασε, ψέματα σ' όλους λέει, ο φθόνος τον ετρέλανε, κανένας πια δε φταίει. Ο Ιησούς από ψηλά τα παιδιά του θα σώσει, το φωτεινό το υπερσύμπαν ξανά θα τους το δώσει. Ο Ιησούς αναστραπεί, τα παιδιά του θα αρπάξει και την γη του κατασκευαστεί, στην φωτιά θα πετάξει. Ο Ιησούς από ψηλά τα παιδιά του θα σώσει, το φωτεινό το υπερσύμπαν ξανά θα τους το δώσει. Ο Ιησούς αναστραπεί, τα παιδιά του θα αρπάξει και την γη του κατασκευαστεί, στην φωτιά θα την πετάξει.